Μοσελίν. Μοσελίν πάει. Κωνστανόφσκι. Σηκώνει τη σημαίουλα απέναντι ο βοηθός. Δεν θα μετρήσει τον γκολ. Δεν θα μετρήσει τον γκολ. Σήκωσε τη σημαίουλα του ο βοηθός. Δεν είναι σε θέση offside ο Κωνστανόφσκι. Δεν είναι σε θέση offside ο Κωνστανόφσκι. Κακός ο κύριος Καπέσης, σήκωσε τη σημαίουλα απέναντι. Στο 90. Εδώ θα ξαναδούμε. Κρισκόφσκι κάνει το σιούτ. Ο Μωράης που κινήθηκε αρχικά για να πάρει μπάλα, νομίζω πως ήταν σε θέση offside. Ο Αίλτον ήρθε από πίσω. Εδώ όμως ο Μωράης έκανε κίνηση, ο Αίλτον. Εκτελεί το φάουλ. Ο Κακά κάνει κεφαλιά. Ο βοηθός σηκώνει σημαία. Ο Βέρτσελ κάνει κίνηση προς την μπάλα. Θα ξαναδούμε εδώ τη φάση που η Ομόνοια πριν. Δεν υπάρχει offside. Δεν υπάρχει offside γιατί είναι ποδοσφαιριστής του ΑΠΟΕΛ αριστερά. Πρέπει να δούμε από ποια θέση ξεκινά την προσπάθειά του. Πρώτη κεφαλιά, δεύτερη προλαβαίνει εδώ τον Βέλα και νικά τον Πεκιάη. Εδώ να δούμε, είναι σε θέση offside. Είναι λίγο πιο μπροστά ο Ζεμπλάκοφ, καθαρά όμως. Κινήθηκε βέβαια πίσω για να καλυφθεί, αλλά νομίζω είχε ήδη προλάβει μπαλά να πάει προς το μέρος του. Ο βοηθός άφησε το παιχνίδι. Εκεί. Μαρίνο και Αντρέα, να ξαναδούμε την φάση από πολύ. Ο κύριος Ξάρφου είναι, όχι ο κύριος Σταύρου, με συγχωρείτε. Απολογούμε στον κύριο Σταύρου. Ο κύριος Ξάρφου είναι. Μαρίνο και Αντρέα. Από πολύ μακριά, από την εκτέλεση του φάουλ. Βλέπουμε Τσιταϊσβίλη. Δεν είναι σε θέση offside εδώ. Διώχνει ο Μιχάλης Ομορφής. Ούτε εδώ είναι σε θέση offside ο Τσιταϊσβίλη. Καμία περίπτωση offside. Αυτή είναι η δικιά μου η άποψη. Η μεν του ΑΠΟΕ για να φτάσουν στον γκολ της ισοφάρισης, ή του Απόλλωνα για να πετύχουν ένα δεύτερο γκολ. Ο Μπακούρα νομίζω έχει πρόβλημα εδώ, έκανε φάουλ, είναι χρεωμένος με κίτρινη και θα φύγει από το παιχνίδι. Φάση που ξαναβλέπουμε, έκανε μια κίνηση με το χέρι εκεί ο Μπακούρα. Δύσκολη φάση. Μαρσίνιο που κερδίζει φάουλ από τον Πέγιτς και σύμφωνα με τις κινήσεις του κυρίου Σταμάτη θα έχουμε κίτρινη κάρτα, ενώ τώρα και κάποια νεύρα. Ξανά εδώ το φάουλ το οποίο έγινε από τον Πέτσιτς πάνω στον Μαρσίνιο. Έπεσε η μπάλα στο σώμα του Πίτο, ο οποίος από κοντά την έστειλε στα δίχτυα. Πάλι εδώ η σέντρα από το Μαρσίνιο. Διώχνει ο Ντάβιτσον. Εδώ οι διαμαρτυρίες για χέρι του Πίντο. Για να δούμε προσοχή. Δεν φαίνεται από αυτή την κάμερα. Από μία νωρίτερα ενδεχομένως θα ξεκαθαρίσει καλύτερα. Εν πάση περιπτώσει άφησε το παιχνίδι. Η Ομόνοια μένει με 10 στο 71ο λεπτό. Αποβολή για τον Ισπανό, ο οποίος εδώ σήκωσε τα χέρια. Δεν υπάρχει μπάλα. Εδώ πάλι Στο κεφάλι. να δούμε ξανά αν έχουμε αυτό το replay πιο σιγά. Εδώ η κάμερα αυτή. Ο Μάνος εκτελεί, καλή φάση. Κάτι ζήτησαν εκεί της ανόρθωσης στην κεφαλιά του Νικολάου. Συνεχίζεται πάντως η φάση. Θα δούμε στην συνέχεια. Εδώ η προηγούμενη φάση. Κεφαλιά στο χέρι. Στο χέρι του Κόντι. Του Κόντι. Από κοντινή απόσταση, αλλά τα χέρια του Κόντι δεν είναι... Το Μωράης μέσα στην περιοχή και αρκετά στηρίγματα. Και πέναλτι πάνω στο χέρι του Γκοραρτάλ. Χτύπησε η μπάλα. Ο Νικολαίδης σφυρίζει το πέναλτι.
μπροστά του τον Μπουρσαετίδη, σέντρα. Κόντραρε η μπάλα, απομάκρυνε ο Χρήστος ο Μιχαήλ. Εδώ είναι το χέρι από τον Μπουρσαετίδη, είναι πολύ κοντά όμως νομίζω. Αυτό το μάω ότι τον προσδενώσει και τον δούμε πολύ σύγχρονο στο παιχνίδι. Θα δούμε. Την κουμάνα κάνει σέντρα, Σερτσάου κατεβάζει την μπάλα, έχει μεγάλη ευκαιρία. Θα πέσει η μπάλα, θα αποκρουστεί από το χιότι. Χάνει τελικά συνέχεια το σκορ. Την κουμάνα κάνει σέντρα, Σερτσάου κατεβάζει την μπάλα, έχει μεγάλη ευκαιρία. Θα πέσει η μπάλα, θα αποκρουστεί από το χιότι. Χάνει τελικά συνέχεια το σκορ. Βλέπουμε, παίζει μπάλα ο Αλεξάνδρου, αυτό είναι το σίγουρο. Και εδώ θα δούμε, πέφτει στα πόδια του εκεί ο Ριμπέιρο. Το Αποέλ στο 38ο λεπτό. Ο Ιωβάνοβιτς θα παίξει ίσως και με ψηλές βαλιές. Παπαθανασίου, μεγάλη ευκαιρία. Μπάλα είναι τι, πέναλτι. Πέναλτι για το Αποέλ με τον Παπαθανασίου που στην πρώτη του επαφή κερδίζει το πέναλτι. Κοιτάξτε εδώ ο Γαλάνης που κοντρολάρει την μπάλα για τον Μπάρτι. Καθυστερεί λίγο. Έχει επαφή ο Μπάρτι. Μετά το δεύτερο γκολ του Αποέλ θέλει έναν γκολ για να ξαναμπεί στο παιχνίδι. Εδώ ο Πάχαρς έχει μια ευκαιρία, πέφτει κάτω και θα δει κίτρινη κάρτα από τον κύριο Τσαγκάρη που έτρεξε στην φάση, αλλά έδειξε κίτρινη κάρτα στον Λετονό επιθετικό της Ανόρθωσης, θεωρώντας ότι έκανε προσπάθεια να τον ξεγεράσει. Καταρχήν δεν υπάρχει offside. Φεύγει από κανονική θέση ο Λετονός, βάζει την μπάλα μπροστά. Πέφτει κάτω από ένα πιο κοντινό πλάνο, λογικά θα δούμε. Εδώ τα πόδια δεν υπάρχει κάτι, το χέρι του ο Καρύδη είναι στην πλάτη. Εδώ βλέπετε υπάρχει μια κίνηση. Πίτο βγάζει ωραία μπροστά για τον Μαχλά, προϋποθέσεις για τον Αποέλ τώρα. Μαχλάς έξυπνα έξω για τον Έμερσον. Πάσα στην περιοχή, ο Τόρες δεν βρίσκει την μπάλα. Μεγάλη ευκαιρία, σφυρίζει πέναλτι ο κύριος Ανδρονίκ. Εδώ είναι ο Τόρες, η πρώτη τουλάχιστον επανάληψη, για να δούμε και από εδώ. Όχι, νομίζω ότι δεν έγινε μπάλας. Δεν βρήκε την μπάλα ο Τόρες. Θα δεχτούν το όποιο αποτέλεσμα οι ομάδες. Νασιόπουλος, η πτώση και το πέναλτι. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Κανείς δεν μπορεί να πει τέλος πριν από το τέλος που δίνει ο ίδιος ο διαιτητής. Θα δούμε ξανά στην επαναληπτική προβολή της φάσης η παλιά που βγαίνει, να πάρουμε λίγο πίσω. Εδώ υπάρχει σπρώξιμο, να δούμε. Το σπρώξιμο εκδηλώνεται εκτός. Εδώ ο παίχτης πέφτει εντός. Σφυρίζεται το πέναλτι, να δούμε αν υπήρχε και offside. Εδώ το σπρώξιμο γίνεται καθαρά εκτός. Ο παίχτης στην κίνηση απάνω πέφτει εντός. Πολύ κοντά στην ισοφάριση ομάδα του Αποέλ. Αποκρούει και τώρα τον γκολ στην παραφορά της μπάλας στο Σάσα Ιωβάνοβιτς. Στην περιοχή πέφτει, σφυρίζει πέναλτι ο κύριος Γερασίμου. Σφυρίζει πέναλτι ο κύριος Γερασίμου. Μεγάλη ευκαιρία τώρα για το Αποέλ να πάρει για πρώτη φορά προβάδισμα στο σκορ. Στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Θα ξαναδούμε τη φάση. Ο Μακρύδης κράτησε πολύ ώρα την μπάλα. Εδώ να δούμε από τον Βέη έκανε το μαρκάρισμα. Έχω την εντύπωση ότι περισσότερο το πόδι του Μακρύδη πάει. Άλλη μια φορά να δούμε από αυτή την κάμερα. Να δούμε. Εδώ ο Βέη πατάει το πόδι. Ο Κρούιτς κρατάει, περνάει για τον Τιάγκο, αποφεύγει εκεί τον Χιώτη στο έδαφος. Αφήνει το παιχνίδι ο κύριος Ανδρονίκου. Όχι, από εδώ δεν φαίνεται. Όμως από την προηγούμενη κάμερα, ενδεχομένως να μας διαφορήσει, φαίνεται να μην παίζει μπάλα ο Χιώτης. Εδώ, όχι, είναι πέναλτι.